Δείχνει να έχει φορτώσει. Παρέλειψα τη διαδικασία εδώ από την βιντεοσκόπηση, καθώς έκανα και ένα λάθος, πάτησα λάθος κλικ στο κασετόφωνο, το γύριζα μπρος πίσω και είμαστε έτοιμοι να δούμε αν θα παίξει. Ορίστε, βρίσκεσαι στον κήπο, παντού σκοτάδι, πόρτα νότια. Εντολές βόρεια, ανατολικά, δυτικά, νότια. Τι θα κάνεις? Τι θα κάνω? Θα πάω νότια. Δεν μπορώ να θυμηθώ ακριβώς το τεύχος του Pixel στο οποίο έχει δημοσιευθεί αυτό το συγκεκριμένο παιχνίδι. Το βρήκα όμως κάποια στιγμή στο Retromaniacs. Δεν θυμάμαι ποιος είχε γράψει το άρθρο, αλλά καλό θα ήταν, αν το βλέπει αυτό, να μας στείλει ένα mail. Βρίσκεσαι στο hall, παραλίγο να σκοντάψεις. Πόρτες βόρεια, νότια, δυτικά. Σκάλα ανατολικά. Βόρεια, νότια, δυτικά. Θα πάμε δυτικά. 3. Βρίσκεσαι στο μπάνιο, ακούς θόρυβο. Πόρτα ανατολικά. Εντολές, θα πάμε ανατολικά. Οπ. Θα πάρουμε τη σκάλα τώρα. Ξαναβρεθήκαμε στο ίδιο σημείο, θα πάρουμε τη σκάλα. Θα πάμε μονοπάτι νότια. Νότια. 4. Είσαι στην κουζίνα. Πάμε βόρεια. Βρίσκεσαι στο σαλόνι. Θα πάμε βόρεια. Νομίζω ότι δεν έχει νόημα να προσπαθήσω να το παίξω, γιατί δεν θυμάμαι καν από ποια δωμάτια έχω περάξει. Η μητέρα σου σε έπιασε. Όχι, δεν θέλω να ξαναπαίξω, είναι σίγουρο. Αυτό λοιπόν ήταν το adventure, το οποίο, όπως σας είπα, κωδικοποιήθηκε με τη βοήθεια δυσδιάστατου πίνακα, το οποίο εκείνη την εποχή που το έγραψα το θεώρησα κάτι. Ας δούμε λίγο μερικά ακόμα πράγματα. Ας δούμε λίγο το Terminal Emulator 2 που βρήκα σήμερα το cartridge. Είναι μέσα σε αυτή την ωραία συσκευασία. Δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για επικοινωνία, γιατί δεν έχω σειριακό interface, αλλά αυτό που μπορούμε σίγουρα να κάνουμε είναι να το χρησιμοποιήσουμε για να βάλουμε το Species Synthesizer στη DI Basic, και μάλιστα επειδή το Terminal Emulator 2 έχει μέσα τη δυνατότητα να παράγει οποιαδήποτε αγγλική λέξη και ακόμα και να πειράξουμε εμείς τα allophones, όπως τα λέει,
τα οποία τις παράγουν, μπορούμε να κάνουμε την DI Basic να μιλήσει οποιαδήποτε λέξη θέλουμε. Δεν περιοριζόμαστε δηλαδή στο λεξιλόγιο που είχε μέσα η Extended Basic, οπότε θα το κάνουμε αυτό τώρα. Θα δούμε τι θα μας πει το Speech Synthesizer. Η οθόνη κίνησης είναι ίδια, αλλά θα δείτε εδώ ότι υπάρχουν πλέον τρεις επιλογές: DI Basic, Terminal Emulator 2 και Default Option για το Terminal Emulator. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το 2 ή το 3 γιατί πολύ απλά δεν έχουμε σηριακό interface. Αν μπούμε όμως στη DI Basic, έχουμε τη δυνατότητα πλέον να ανοίξουμε το Speech Synthesizer σαν συσκευή εξόδου και να του βάλουμε να πει όποια λέξη θέλουμε, το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον. Θα το βάλω να μιλήσει λίγο κάτι που οι παλιοί geeks θα καταλάβουν αμέσως. Ανοίγω λοιπόν σαν αρχείο το speech σε κατάσταση εξόδου και μπορώ πλέον να τυπώσω κάτι μέσα σε αυτό το αρχείο και το Speech Synthesizer θα το πει. Οπότε επιτρέψτε μου να γράψω κάτι από τη γνωστή καλή ταινία War Games. Να το βάλουμε λίγο πιο δυνατά. Και η συνέχεια της. What a strange game. Lonely when you move is not to play. Πάνω κάτω αυτό μπορώ μόνο να σας δείξω από το Terminal Emulator 2. Μπορώ τώρα βέβαια να φέρω μια ολόκληρη τρύπτα με cartridges που έχω πάρει από το eBay. Πολλά από αυτά που θα δείτε είναι διπλά και τριπλά. Αλλά θα πρέπει εδώ να σημειώσω ότι τα cartridges αυτά, τα modules, όπως τα λέει η Texas, την εποχή εκείνη ήταν πανάκριβα, κανείς δεν μπορούσε να αγοράσει. Εγώ τουλάχιστον δεν μπορούσα να αγοράσω. Το μόνο που είχα ήταν η Extended Basic. Δεν θα με ενδιαφέραν άλλωστε και πολύ να έχω cartridges με παιχνίδια, προτιμούσα να γράφω δικά μου. Και έχω γράψει, η αλήθεια είναι, αρκετά παιχνίδια. Σας έδειξα μόνο το Adventure γιατί αυτό το θεώρησα πιο ενδιαφέρον προγραμματιστικά. Είχα γράψει διάφορα έτσι παιχνιδάκια γραφικά. Κοιτάξτε λοιπόν τι υπάρχει. Beginning Grammar για παράδειγμα, Tombstone City, Magnus Mission. Αυτά είναι εκπαιδευτικά παιχνίδια. Τα Texas ήταν πάντα πολύ γνωστά σαν εκπαιδευτικές συσκευές. Το Adventure είναι εδώ χαμένο. Αυτό το cartridge το οποίο παίζει Text Adventures. Και υπάρχουν και κάνα δυο τα οποία είναι ψιλοσπάνια μάλλον. Το Donkey Kong που είναι της Atari. Κάποια άλλο είναι τέτοιο. Γιατί έβγαλε και η Atari και το Centipede. Έβγαλε και η Atari κάποια τέτοια παιχνίδια για το DI. Το πιο γνωστό βέβαια παιχνίδι του TI είναι το Parsec, το οποίο είναι εδώ, να το. Όσοι βλέπανε και ήταν στην κατάλληλη ηλικία την εποχή εκείνη θα θυμούνται ίσως ένα παιχνίδι στην τηλεόραση, Κόκκινοι γίγαντες άσπροι νάνοι. Το παρουσίαζε ο Αριστοτέλης Παυλίδης. Το παιχνίδι αυτό ήταν ένα τηλεπαιχνίδι για παιδιά γνώσεων και σαν συμπαρουσιαστή θα έλεγε κανείς είχε το TI-99. Οι ερωτήσεις γινόταν, φαινόταν στην οθόνη του TI, η απάντηση που έδινε ο παίκτης την καταλάβαινε το μηχάνημα. Ίσως είχαν βάλει και το σύστημα της αναγνώρισης φωνής το οποίο υπήρχε, δεν είμαι σίγουρος, ή αν πατούσε κάποιος πλήκτρο από πίσω, δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό.
εν πάση περιπτώσει το μηχάνημα έλεγε σωστό ή λάθος με το speech synthesizer. Και ένα από τα δώρα που έπαιρνε κάποιος νικητής στο παιχνίδι ήταν ένας TI-99 μαζί με το Parsec, το οποίο θεωρούνταν, ας πούμε, το επίσημο παιχνίδι της, το επίσημο παιχνίδι του συγκεκριμένου τηλεπαιχνιδιού, το οποίο ήταν ένα παιχνίδι γνώσεων και είχε να κάνει με το διάστημα. Ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρον. Τέτοια πράγματα δεν γυρίζονται πλέον. Βλέπετε σε τα χάλια που έχει πλέον η τηλεόρασή μας. Όλη μέρα βλέπουμε μόνο διαφημίσεις με νερό με όζον. Να το βάλουμε λίγο το Parsec. Έχει κάτι το εντυπωσιακό ότι σαν παιχνίδι χρησιμοποιεί φυσικά και το speech synthesizer. Προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ, είμαι όμως εντελώς άχρηστος να το παίξω. Θα συνδέσω δε για αυτό το σκοπό πάνω και τα joysticks, το οποίο θα κάνουν την εμπειρία ακόμα πιο εκπληκτική. Τα joysticks του Texas, αυτά εδώ, αν θα μπορούσε να γραφτεί κάποιος ορισμός σε λεξικό για το τι είναι joystick με τον πιο απλό τρόπο, αυτό εδώ είναι. Βέβαια λείπει τελείως η λέξη joy, θα το καταλάβετε αν προσπαθήσετε να παίξετε, είναι τόσο σκληρή η μοχλή που σε 5 λεπτά έχουν πιαστεί τα χέρια σου. Δεν χαλάνε με τίποτα, προφανώς αφού τα έχω ήδη 25 χρόνια. Δεν έχουν διακόπτες μέσα, έχουν μεμβράνη και ένα είδος αφρολέξ το οποίο την πατάει όταν κουνάμε το stick αυτό. Είναι δύο σε ένα καλώδιο, δεν είναι το σύστημα της Atari, έχουν μέσα κάτι διοδάκια που ξεχωρίζουν ποιο είναι το joystick α και το joystick β. Αυτό που πρέπει να θυμόμαστε όταν το χρησιμοποιούμε είναι ότι μπαίνουν στην αριστερή υποδοχή του TI και ότι πρέπει να ξεπατήσουμε το πλήκτρο α-lock, γιατί διαφορετικά δεν δουλεύουν κανονικά. Οπότε θα τα βάλω εδώ στην υποδοχή. Τα σύνδεσα. Θα πιάσω ένα από τα δύο και εσείς θα παρακολουθήσετε λίγο πόσο άχρηστος είμαι στο να παίξω Parsec. Επαναλαμβάνω ότι το Parsec δεν το είχα παίξει τότε, απλά όταν πλέον αγόρασα cartridges κάποια στιγμή σε μια ρετρομανιακή κατάσταση από το eBay, τότε μου ήρθε και το Parsec και έτσι το έχω. Πάμε λοιπόν, Parsec, press any key to begin. Press fire to begin. Και να, η φωνή βλέπετε πολύ καλύτερη από τη στάνταρ που είναι στην Extended Basic. Alien craft advancing. Το joystick, όπως είπα, είναι λίγο άχρηστος και είχα ξεχάσει να πατήσω και το άλλο. Alien craft advancing. Great shot, pilot. Alert. Alien craft advancing. Ναι. Alert. Alien craft advancing. Alert. Alien craft advancing. Νομίζω ότι το πέτυχα και δεν μου το έδωσε. Game over. Το κλασικό πράγμα που βλέπω εγώ όταν παίζω Parsec. Σε αυτό το σημείο τελειώνει η ρετρό παρουσίαση του TI-99. Προφανώς αν κάποιος θέλει να δει κάτι άλλο από όλα αυτά που έχω, γιατί έχω και μια σειρά από κασέτες με τα δικά μου προγράμματα, έχω και τα υπόλοιπα cartridges που είδατε εδώ στην κούτα, μπορείτε να μου αφήσετε ένα σχόλιο. Μέσα στη διάρκεια αυτής της ρέτρο εβδομάδας θα μπορέσω, αν χρειαστεί, να κάνω και κάποιο άλλο βίντεο. Διαφορετικά θα προχωρήσουμε στα επόμενα μηχανήματα. Έχουμε ακόμα να δούμε Amstrad 464, έχουμε να δούμε Commodore 64, έχουμε να δούμε ένα MSX μηχάνημα
έχουμε τέλος να δούμε ένα Mac Plus. Press fire to begin. Αυτά λοιπόν για την ώρα. Σας αφήνω και εύχομαι να το διασκεδάσετε.